Ξέρουν οι πατέρες πρώτα απ' όλα ήδη ξεκάθαρα και εγώ γνωρίζω ότι κανένα δεν προσιλήτησα ούτε ανάγκασα κανένα να γίνει μοναχός. Τι είμαι εγώ, ούτε 40 χρονών δεν είμαι ακόμα. Ήμουν 35 χρονών προστατευμένη. Υπό ποιες προϋποθέσεις, πώς έγιναν τα πράγματα όλα εδώ στο μοναστήρι. Ποιος σας εμάζεψε εσάς όλοι οι άνθρωποι στο μοναστήρι. Ήταν ο μαχαιράς ο ίδιος που είναι τώρα. Ήταν στην ίδια γεωγραφική θέση. Ήταν με τα ίδια δεδομένα. Ο μαχαιράς ήταν πάντα. Γιατί είχε 3-4-5, 3-4-5. Και τώρα έχει 30. Και τούτη η ευλογία του Θεού συνεχίζει. Βλέπετε, έχουμε παιδιά που έρχονται. Έρχεται ο Αντώνης, έρχεται ο Ανδρέας, έρχεται άλλο παιδί. Έχουμε 3-4 παιδιά μας φρούν οι τόποι. Και να αφήσουμε τις δικαιολογίες, να μου πεις ότι πάει εγώ γέροντας στο μοναστήρι, ήρθα γιατί σου εσύ, γιατί. Ωραία, και εγώ σου λέω ότι εντάξει, ήρθα γιατί ήμουν εγώ. Εγώ μπορεί να πέθνησκα. Απέθανα εγώ. Να μου να κάνεις, να βγάλεις τα ράσα, είχε να αλλάξει. Εγώ έγινα μοναχός γιατί ας πούμε συνδέθηκα με τον γέροντα, αν γνώρισα τον γέροντα, εντάξει. Έτσι είναι το ανθρώπινο, όλοι μας. Γνωρίσαμε τον γέροντα μας και ανθρωπίνος, πώς θα έφερε ο Θεός έτσι, αφού είμαστε άνθρωποι, είναι. Μας ήλκησε, ας πούμε, η προσωπικότητα του γέροντα, ο λόγος του, η παρουσία του, έτσι θα έφερε ο Θεός. Αλλά τα πράγματα είναι το ανθρώπινο, είναι όπως βάλει πάνω στο αγκίστρινο ο ψαράς το δώρωμα. Είναι το δώρωμα αυτό, έτσι. Και θυμάμαι μια κοπέλα που ερχόταν έξω ποιος την έφερε, δεν μπορώ να θυμηθώ ποιος την έφερε. Μια κοπέλα που την Κρήτη αν το δει, σπέζε μαθηματικό στην Θεσσαλονίκη. Εφέρα μου ότι να εξομολογηθεί, ήρθε τα παντελόνια με τα αυτά, με τα τσιάρα. Έφερε τα τσιάρα, βάλε τα πάνω στο τραπέζι για μένα, κάτσε στο μποστάλο και άκουσε να. Ήταν η πρώτη επαφή με δεν είχε σχέση με χριστιανή κουβέντα του. Εντάξει. Θυμάμαι μάλιστα που ζητήκε στη ευχή και κάθε του κάνει σηκωστή, ούτε ξέρει να σηκωστεί. Μετά ξαναήρθε. Και λίγο σιγά σιγά από μόνη της κατάλαβε ας πούμε πώς πρέπει να αντίληψη και πώς πρέπει να συμπεριφέρεται. Για μην τα απολογούμε σήμερα μοναχή.